Λοιπόν, παιδιά, ησυχία. Λοιπόν, σήμερα πρέπει να βγάλουμε πάρα πολύ ύλη γιατί έχουμε μείνει πίσω και πρέπει να προλάβουμε το άλλο τμήμα που είναι λίγο πιο μπροστά. Και οπότε. Θανάση, παιδί μου, δεν τρώμε τη ύλα στη τάξη. Πήγαινε να την πετάξει. Οπότε αυτό που έχουμε να κάνουμε. Ησυχία εκεί στο πίσω θρανείο. Παιδιά μου, είστε πραγματικά το καλύτερο τμήμα που είχα ποτέ στη ζωή μου. Ναι, καλά, μαλακισμένα. Το χειρότερο τμήμα που είχα ποτέ στη ζωή μου είστε, όχι το καλύτερο. Λοιπόν, παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα μάθημα των αρχαίων. Και σήμερα, προς έκπληξή σας, θα λύσουμε για 35η φορά το ρήμα του Λίο. Τι εννοείς, Δημήτρη, παιδί μου, ότι δεν σε ενδιαφέρουν τα αρχαία? Και αν έρθει ο Σοκράτης να σου μιλήσει, τι θα του πεις? Από αυτά τα που σε λοκοτρέ και μπροκολόκο. Ραφαήλ, παιδί μου, για λύσε μου το ρήμα του Λίο. Έλισσα, Έλικα, Ελιλίκεν,